δύο, ας το πούμε, δηλώσεις πριν να μπω στο θέμα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Καταρχήν να ενώσουμε τις ευχές μας για ταχύ ανάρρωση της Κικής Δημουλά. Νομίζω ότι αυτό μας εκφράζει όλους. Και δεύτερο, να πω για την Τώρα ότι ορθώς λέει ότι η γιορτή της είναι 7 Μαρτίου. Η ονομασία της γιορτής είναι η Άγιοι Θεόδωροι και η Άγιοι Θεόδωροι και το Θαύμα των Κολύβων. Πάντοτε μετά το Σάββατο, το Ψυχοσάββατο, μετά τη Μεγάλη Δευτέρα. Και για να μην μπει κανένα σήμερα, τα ξέρω όλα αυτά γιατί Θοδωρή λέει τον αδερφό μου. Ωραία, οπότε μαζί με το δώρο που θα στείλετε στον αδερφό σας, μπορείτε να στείλετε και σε μένα ένα. Άμα θέλετε, δεν έχω. Κοιτάξτε να δείτε. Να βλέπουμε και τους δύο κυρίους. Ποια είναι, κατά τη γνώμη μου, η λύση αυτή τη στιγμή, η λύση διαχείρισης. Γιατί η λύση γενική, όλοι την ξέρουν, κανένας δεν την κάνει. Μείωση των ροών, αποσυμφόρηση των νησιών, άνοιγμα της πόρτας της Ευρώπης. Δηλαδή μια σειρά πράγματα να γίνονται σε όλη την Ευρώπη. Αυτό κάνουν όμως, λέει τώρα. Όχι, δεν κάνουν αυτό. Άλλωστε, στην εύκολη ερώτηση ότι αυξήθηκαν οι ροές, καθυστέρησε η κυβέρνηση, 45.000 στα νησιά ενώ τα πήρε από 15, τα αποδεικνύει όλα. Και πάλι ακούω εξαγγελίες. Εμείς είμαστε εδώ για να προσφέρουμε και πρακτικές λύσεις και βοήθεια, αν δεν θέλει η κυβέρνηση, με αλλαγή όμως πολιτικής. Εγώ λέω ένα πολύ απλό πράγμα. Αυτή τη στιγμή στη Μόρια είναι 22.000 άνθρωποι. Την παραλάβανε με 5.680 και με 1.400 έτοιμους να φύγουν. Ωραία. Έχει χαθεί πολύ στη θεωρία, με βάση τα κλειστά κέντρα που επισημαίνει η κυβέρνηση και βεβαίως λέει ο κύριος Πλακιωτάκης, θα πρέπει στην Μυτιλίνη, η οποία έχει δύο κέντρα, τη Μόρια και το Καρατεπέ, να φτιαχτούν άλλα 4. Γιατί? 4, 5, 20. Είναι αριθμητική απλή. 5.000. Καταρχήν, μιλάμε για αποσυμφόρηση των νησιών. Σας έχει πει ότι θέλει να τα αποσυμφορήσει. Πολύ λιγότερο. Εγώ λέω το εξής πολύ απλό πράγμα, κύριε Βλακιωτάκη. Ότι αυτή τη στιγμή χρειαζόμαστε το 50% των ανθρώπων που είναι στα νησιά για να μην πιέζεται η ζωή που πιέζεται έτσι κι αλλιώς και πολλά χρόνια. Αυτό ακριβώς κάνει η κυβέρνηση. Δεν αποσυμφορεί τίποτα αυτή τη στιγμή να μεταφερθούν στην ενδοχώρα. Αυτό είναι βασικό. Συμφωνούμε. Εγώ θα είμαι ευχαριστημένος αν γυρίσετε και μου πείτε. Συμφωνούμε. Αυτός ακριβώς είναι ο σχεδιασμός της κυβέρνησης. Ωραία, συμφωνούμε. Η δημιουργία των κλειστών κέντρων. Δεύτερο, τα κλειστά κέντρα. Σας εξηγώ για άλλη μια φορά. Τα κλειστά κέντρα, είτε στα νησιά είτε στην ενδοχώρα, είναι πηγή έντασης. Γιατί είναι? Πηγή έντασης. Γιατί όταν παίρνει έναν άνθρωπο, ο οποίος έχει περάσει θάλασσα. Είναι καλύτερη τώρα η εικόνα που είχα. Επίσης, έχω ακούσει και κάτι άλλο. Ότι η δημιουργία του κλειστού, του ελεγχόμενου κέντρου, εν πάση περιπτώσει, στη Σάμο, ξεκίνησε επί των δικών σας σήμερων. Λένε ψέματα. Αυτό που λέω εγώ και σας το λέω πολύ καθαρά είναι μπροστά στην κατάσταση που υπήρχε στη Σάμο στο Βαθύ. Μάλιστα. Δηλαδή το κέντρο να είναι στην πόλη στην ουσία. Αποφάσισα. Ναι. Νίκιασα χώρο στα σφαγεία. Μάλιστα. Όχι φτηνά, όχι ακριβά. Μάλιστα. Με στόχο τέλος Αυγούστου, άντε τέλος Σεπτεμβρίου, να φτιαχτεί καινούριο κέντρο υποδοχής και ταυτοποίησης. Ναι. Το οποίο θα έχει το ανοιχτό κομμάτι του, θα έχει το κλειστό κομμάτι του, όπως υπάρχει στην ΚΟ, όπως υπάρχει στη Μόρια. Ναι. Και το κέντρο στο Βαθύ θα κλείσει. Ναι. Ως τώρα, ξέρετε τι έχουμε. Από τους 3.000 που παραδώσαμε, να είναι 8.000 αυτή τη στιγμή στο Βαθύ, η κατοικία είναι 5.000, αν θυμάμαι καλά. Και κανένα να μην κουνιέται. Είχε κλείσει επί των ημερών σας? Ποιο, στο Βαθύ? Ναι. Όχι. Όχι. Λέω αυτός ότι είναι 3.000. Ναι, να φτιαχτεί το κέντρο, να κλείσει το Βαθύ. Δεν προλάβατε να γίνει αυτό? Τι συνέβη? Νοικιάσαμε το χώρο, φτιάχτηκαν τα σχέδια, αναθέσαμε τη δουλειά στο ΔΟΜ και είπαμε Αύγουστο του 2019 να παραδοθεί το καινούριο κέντρο, να εκενωθεί το Βαθύ. Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι θα έπρεπε να μεταφερθούν στην υπηρετική χώρα και να μπορεί καλύτερα να διαχειριστεί η υπηρεσία ασύλου. Γιατί εδώ είναι. Είχατε βρει το πού? Αύγουστο του 2019, λέτε. Είχατε βρει το πού? Πού? Τι εννοεί το πού? Θα μεταφερθούν. Στην ενδοχώρα. Ναι. Καταρχήν σε ξενοδοχεία και κατά δεύτερο λόγο σε δύο κέντρα, στο Βαγιοχώρι και στο Κυψελοχώρι, αν με ρωτάτε, και σε 11 κτίρια που αυτή τη στιγμή έχει το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, σε διάφορες περιοχές.
έξω. Σε ξενοδοχεία με επίταξη ή σε ξενοδοχεία με ιδιωτική. Όχι, όχι, όχι. Εμείς δεν επιτάξαμε ποτέ τίποτα. Εμείς δεν επιτάξαμε ποτέ τίποτα. Πάντως και όταν μισθώθηκαν ξενοδοχεία, στις τοπικές κοινωνίες υπήρχαν πάρα πολλές αντιδράσεις. Θυμόσαστε που κυνηγούσαν τους ιδιοκτήτες. Στα βρασνά. Συγχωρείτε. Στα βρασνά έγινε αυτό το πράγμα. Αυτό πώς θα το αντιμετωπίσατε? Αυτό έγινε στα βρασνά και μου είχε δημιουργήσει και μεγάλη εντύπωση. Και μάλιστα δεν έγινε επί της δικής μου υπουργίας, έγινε επί της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό δεν δημιουργεί κάποια υποχρέωση στη Νέα Δημοκρατία. Ναι, καλά, δεν είναι μου αυτό το θέμα. Μου είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί στα βρασνά διαμένανε πρόσφυγες τα δύο προηγούμενα χρόνια 1.300 άτομα, οι οποίοι πηγαίναν στα βρασνά, στα ξενοδοχεία και μετά φεύγαν. Τώρα για ποιο λόγο ξαφνικά μια ομάδα δημιούργησε αυτό το πράγμα? Δεν ακούω, προσέξτε, δεν ακούω καταρχήν εναλλακτική πρόταση από το ΣΥΡΙΖΑ. Μα σας την είπα, δεν καταλάβατε. Το μόνο σχέδιο που είδαμε ήταν το σχέδιο ΣΥΡΙΖΑ από την προηγούμενη διακυβέρνηση που είχε τα γνωστά αρνητικά αποτελέσματα. Κύριε Βίτσα, τι κληρονομήσαμε? 70.000 έκρεμες αιτήσεις ασύλου, πολιτική ανοιχτών συνόρων, ανεξέλεκτη κατάσταση με τις ΜΚΟ. Και τι προσπαθούμε να κάνουμε? Καταρχήν, προσπαθούμε με σεβασμό απέναντι στις τοπικές κοινωνίες να προχωρήσουμε στην υλοποίηση των κλειστών κέντρων. Τι σημαίνει κλειστά κέντρα? Γιατί επιτέλους μπορούμε να το πούμε. Κλειστά κέντρα σημαίνει οργανωμένα κέντρα. Σας αρέσουν οι σημερινές άθλιες συνθήκες διαβίωση των προσφύγων μεταναστών? Πείτε μου, σας παρακαλώ. Πρέπει να τις βελτιώσουμε ή δεν πρέπει να τις βελτιώσουμε? Πρέπει να ενισχύσουμε το αίσθημα ασφάλειας απέναντι στους πολίτες? Τι μας λέτε, κύριε Πλαγιωτάκη? Σε κάθε όμως η βελτίωση της στέγασης είναι οι φυλακές. Η λειτουργία να μας το πείτε και για το εσωτερικό, για τους Έλληνες, των κλειστών κέντρων, η λειτουργία των κλειστών κέντρων ουσιαστικά θα οδηγήσει σε ποιοτικότερες και πιο αξιοπρεπές συνθήκες για τους πρόσφυγες μετανάστες, αφού κόπτεστε για αυτούς. Θα είναι πολύ καλύτερες οι συνθήκες. Όσο κόπτεστε και εσείς. Στέλνουμε ένα μήνυμα αποτροπής. Ένα μήνυμα αποτροπής έως ένα βαθμό για τη μείωση των ροών. Και βεβαίως διασφαλίζουμε σε κάθε περίπτωση και ενισχύουμε το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών. Αυτή είναι η δικιά μας λογική και πρακτική, την οποία την υλοποιούμε με αποφασιστικότητα. Για πρώτη φορά κυβέρνηση παρουσιάζει ολοκληρωμένο σχεδιασμό. Πείτε μου, εσείς, σας παρακαλώ πολύ, συμφωνούμε όλοι πρέπει να αποσυμφορηθούν στα νησιά? Για πάμε λίγο. Συμφωνούμε. Μέχρι αυτό ακριβώς υλοποιεί η σημερινή κυβέρνηση. Και να δούμε. Ναι, να πάρω όμως για ένα δευτερόλεπτο το λόγο για τα πράγματα που κυκλοφορεί μια φήμη ότι παγώνεται τις επιτάξεις, κύριε Υπουργέ. Η κυβέρνηση, τουλάχιστον μέχρι την Παρασκευή, προκειμένου να διαχειριστείτε τις αντιδράσεις, θα έχει ενδιαφέρον μια τέτοια εξέλιξη και να δούμε πώς. Πώς φτάσαμε εκεί, αν είναι έτσι. Προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με τον κύριο Μηταράκη. Δεν ξέρω αν έχετε εικόνα. Έχετε εικόνα για πάγωμα των επιτάξεων? Δεν γνωρίζω. Μάλιστα. Αν υπάρχει τέτοια πρωτοβουλία. Λοιπόν, αλλά για μένα μου αρέσει η ανεκτικότητα, πώς να το πείτε κανένας, των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Και του κυρίου Συνάνη. Γιατί το λέτε? Ζει. Αν αυτό που συνέβαινε στη Λέσβο, ναι, αυτή τη στιγμή και στα νησιά στη Λέσβο, συνέβαινε όταν ήμουν εγώ υπουργός, κάθε μέρα. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία θα ζητούσε την παρέτησή μου. Και κάθε μέρα θα με κρέμαγαν στο κέντρο. Έχουν όμως, μα κοιτάξτε να δείτε με ανεκτικό. Θα σας λέτε ναι, εντάξει. Μα δεν εννοούνται και καλά εσάς, αλλά σας λέω. Δεν είναι. Την παρέτησή μου πια δεν μπορούνται να τη ζητήσετε. Δεύτερο, κύριε Συνάνη, είναι απλό το θέμα και σας παρακαλώ, ακούστε με λίγο. Εδώ υπάρχει εξέλιξη. Σας παρακαλώ, ακούστε με λίγο. Γιάννη, ένα λεπτό. Γιάννη, πόση ήταν τιμωρία στις αρχές του Ηλίου? 5.500 άτομα. Κύριε Βίτσα, πόσοι είναι τώρα? Υπάρχει εξέλιξη. Υπάρχει εξέλιξη. Γιάννη, ένα λεπτό, άκουσε το. Αφορά και σε εσάς εκεί κάτω. Γιάννη, ένα λεπτό. Παγώνουν οι επιτάξεις, λέει ο κύριος Μηταράκης, ναι, μέχρι τη Δευτέρα, προκειμένου να ξεκινήσει ο διάλογος. Έχετε ραντεβού, ακριβώς. Αυτό γίνεται επειδή ο κύριος Μουτσούς βρίσκεται στις Βρυξέλλες από σήμερα, γιατί εκεί γίνεται συνάντηση των περιφερειαρχών και ξέρει ο κύριος Μηταράκης θα γυρίσει την Πέμπτη το μεσημέρι, γι' αυτό προγραμμάτισαν το ραντεβού για την Παρασκευή, για να δουν τι μπορεί να γίνει. Ναι. Τώρα, αν είναι αλήθεια ότι στο Μανταμάδος ο χώρος θα έχει επιταχθεί, αν είναι αλήθεια. Ναι. Έχει στρατιωτικό ενδιαφέρον. Εγώ μπορώ να σα πω το εξής. Μην το θέτε τέτοιο. Ο συντονισμός. Καθίστε, αγαπητέ μου. Καθίστε, αγαπητέ μου. Στρατιωτικά θέματα έκαναν κάποιοι το λάθος. Μα ακούστε με τώρα, ακούστε με πρώτα. Έλεος. Ακούστε με. Θέλετε να σας πάρω εγώ συνέντευξη?
Ή το κάνετε επίτηδες. Ελάτε. Σας λέω, άρα σταματήστε και ακούστε με. Λέω, ωραίος συντονισμός της κυβέρνησης και πολύ κακός, πολύ κακός, όποιοι το έβγαλαν, αν είναι στρατιωτικού ενδιαφέροντος, το έβγαλαν. Γιατί όταν είναι στρατιωτικού ενδιαφέροντος, δεν θα έχουμε και τα όσια της Κυσή που λένε. Μάλιστα. Εγώ λέω λοιπόν, επειδή δεν έχει ακούσει ο κύριος Μηταράκης την πρότασή μας, αποσυμφόρηση, μείωση των ροών, μη λέτε πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, έχουν περάσει 7 μήνες. Λέτε ότι φυλάτε τα θαλάσσια σύνορα, είσαστε η δύναμη που φυλάει τα θαλάσσια σύνορα και τελικά είναι περισσότερες οι αφίξεις. Περισσότερες δεν είναι. Ενισχύουμε τα. Κύριε Βίτσα, κάνουμε συγκεκριμένες ενέργειες. Σας είπα. Ναι. Πέντε χρόνια τώρα, Εγώ είπα να μην το κάνει. Εγώ είπα να ξέρει τι γίνεται με αυτό που κάνει. Ότι βεβαίως να ενισχυθούν οι περιπολίες. Ξέρετε τι κάνει το λιμενικό. Πρέπει να πάμε σε διάλειμμα, σας παρακαλώ πολύ. Στις περιπολίες. Έλα λεπτό, κύριε. Έρευνα και διάσωση κάνει. Πάμε σε διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα να πούμε τους διαγωνισμούς γρήγορα. Ναι, να τους πούμε γρήγορα. Πάμε. Διεκδικείτε τον